Δεν θα ασχολιόμουν καθόλου με αυτό. Εάν δεν έβλεπα μία δήλωση που εμένα με ενόχλησε, ας πούμε, πάντοτε στα πλαίσια του χιούμορ, μία δήλωση περί αστυνομίας θεάτρου. Αυτό μου έκανε μία πολύ μεγάλη, ας πούμε, εντύπωση, δυσάρεστη εντύπωση μπορώ να πω. Το ποστάρισμα που έκανα στο Facebook είναι ένα από τα πολλά ποσταρίσματα που κάνουμε στο Facebook. Το Facebook είναι ένα τεράστιο ηλεκτρονικό μπαλκόνι, ο καθένας μπορεί να βγει και να πει τη γνώμη του, ας πούμε. Εγώ τη θέση μου με πολύ χιούμορ την είπα, στην τέχνη επιτρέπονται τα πάντα. Και ο μεγάλος κριτής της τέχνης είναι το εύρος και το βάθος του δημιουργήματος. Τι θέλω να πω με αυτό λοιπόν? Ότι είναι η μεγάλη αποδοχή του κόσμου και η διάρκεια που μπορεί να έχει ένας καλλιτέχνης. Δεν μπορεί να υπάρξει λοιπόν καμία αστυνομία θεάτρου. Γιατί προκύπτει και το μεγάλο ερώτημα, ποιος θα την απαρτίζει? Ποιος θα είναι αυτός που θα αποφασίζει ότι εσύ, κύριε ηθοποιέ, ή κατ' επέκταση εσύ ποιητή, έχεις δικαίωμα να γράψεις ποίημα, αλλά εσύ δεν έχεις δικαίωμα να γράψεις ποίημα. Νομίζω ότι όλα αυτά αγγίζουν τα όρια της φεδρότητας και καλό είναι να τελειώνουμε. Στην τέχνη υπάρχει ελευθερία έκφρασης και φυσικά και ελευθερία αντίδρασης. Όταν δεν μας αρέσει ένα δημιούργημα δεν πάμε να το δούμε. Αυτό είναι άλλο και άλλο πράγμα ότι η αστυνομία θεάτρου, ότι κάποιος θα αποφασίζει για κάποιους αν θα εκφράζονται ή όχι. Θεωρείτε υπερβολική ή όχι την αντίδραση της κυρίας Διαβάτη? Θέλω να πιστεύω ότι την είπε πάνω σε μια στιγμή βρασμού. Είναι πραγματικά μια εξαίρετη ηθοποιός η κυρία Διαβάτη και εγώ την ξέρω προσωπικά από πολύ παλιά, καθώς και τον άντρα της. Θέλω να πιστεύω ότι την είπε σε μια στιγμή βρασμού και θέλω να πιστεύω ότι τα περί αστυνομίας θεάτρου ήταν, αν όχι με χιούμορ υπομένο, εμβρασμό, ενθερμό. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Εγώ το διάβασα αργά το βράδυ στο Facebook και δεν απάντησα στην κυρία Διαβάτη. Απάντησα στο θέμα της αστυνομίας θεάτρου. Στο Facebook σημειώνω, δεν βγήκα σε καμία συνέντευξή μου να το πω. Όχι, δεν έχω θυμώσει, απλώς διαφωνώ. Και αν είχαμε και την οικειότητα να βρεθούμε από κοντά, θα της έλεγα αστεία ότι δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Από την άλλη, όλοι εμείς οι ηθοποιοί που έχουμε, γιατί και εγώ κοιτάξτε με το 85 ηθοποιός, όλοι μας έχουμε μια τεράστια αγωνία και αγάπη για αυτό που κάνουμε. Όλοι. Δεν υπάρχουν άνθρωποι που δεν το αγαπάνε και άνθρωποι που το αγαπάνε. Όλοι μας το αγαπάμε το θέατρο, όλοι μας ξέρουμε την ανεργία που υπάρχει, όλοι μας ξέρουμε την ασυδοσία που υπάρχει στο θέατρο, ενώ στα πλαίσια των εργασιακών. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι υπάρχουν κάποιοι που το αγαπάνε και κάποιοι άλλοι που το μισούνε, ας πούμε. Εγώ τη θέση μου για τον Σάκη Ρουβά την είπα πριν 2 χρόνια που τον επέλεξα να παίξει το συγκεκριμένο Διόνυ στις συγκεκριμένες βάπιες. Καταλάβατε, αυτή τη θέση μου. Αυτό που έγινε εδώ και 2 χρόνια. Τώρα, το αν πρέπει να πάρει βραβείο ή δεν πρέπει να πάρει βραβείο, αυτό είναι θέμα των επιτροπών. Δεν μπαίνω καθόλου εγώ σε αυτό το θέμα. Φυσικά και χάρηκα με το βραβείο, όπως θα χαιρόμουν αν βραβευόταν οποιοδήποτε ηθοποιός από δική μου δουλειά, όπως θα χαιρόμουν αν βραβευόμουν κι εγώ. Ο καθένας έχει δικαίωμα στην τέχνη. Δεν μπορεί κανείς να αποκόψει την τάση για δημιουργία, να εκφραστεί από τον καθένα. Από τον καθένα. Από εκεί και πέρα σας λέω, ας το πούμε έτσι εισαγωγικά, η αστυνομία θεάτρου είναι το ίδιο το κοινό. Δεν νομίζω, διαψεύστε με δηλαδή, δεν νομίζω ότι πήρε βραβείο τραγωδού. Πήρε βραβείο, καταλάβατε, βραβείο για την επίδοση της στην τραγωδία. Ο καθένας βραβεύεται με ένα συγκεκριμένο σκεπτικό. Πήρε για αυτό το Διόνυση σε αυτή την παράσταση. Ένα μόνο θα πω για το Σάκη, ότι ο τρόπος με τον οποίο δουλέψαμε, αλλά και το αποτέλεσμα ξεπέρασε τις προβλέψεις και τις δικές μου και πάρα πολλών. Αυτό έχω να καταθέσω. Από εκεί και πέρα η ίδια ιστορία αποφασίζει αν κάτι ήταν καλό, αν κάτι ήταν κακό ή όχι. Δεν θέλω να μπω σε αυτό το πράγμα.